Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Στο τελευταίο βίντεο είχαμε μείνει στο σημείο που πρέπει να υλοποιήσουμε τη συνάρτηση Start Server. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τι κάνουμε. Μόλις πάρει IP, εκτελείται αυτή η συνάρτηση. Και αν βρει ότι είναι ένα άλλο server, πάει και τον αρχικοποιεί. Οπότε θα εκτελέσουμε την Start Server εδώ. Λοιπόν, εδώ έχω κάνει ένα λάθος. Οπότε εδώ θα επιστρέψω ένα τέτοιο τύπο δεδομένων. Και εδώ θα πω και είμαι νομίζω εντάξει, αν και είναι pointer εδώ, τώρα είμαστε εκεί. Λοιπόν, ξεκινάω το server, εκτελεί τη συνάρτηση, αρχικοποιώ μια μεταβλητή συγγνώμη, πάλι ένα pointer, φτιάχνω μια μεταβλητή η οποία αποθηκεύει τις ρυθμίσεις. Θα αποθηκευτούν οι default ρυθμίσεις. Πατάω F12 να δούμε τι ρυθμίσεις είναι. Εδώ βλέπουμε τις default ρυθμίσεις που θα πάρει. Παραδείγματος χάρη βλέπουμε την πόρτα. Και μετά, αφού πάρει τις default ρυθμίσεις, θέλω να αλλάξω μόνο αυτό. Από false να το κάνω true. Ωραία. Αυτό θα το κάνω γιατί το ESP32 έχει περιορισμένους πόρους και αντέχει συγκεκριμένο αριθμό συνδέσεων, οπότε θα χρειάζεται να σβήνω πράγματα από τη μνήμη. Επομένως θα σβήνω πρώτα τα παλιά. Εδώ ξεκινάω τον server, είναι μία συνάρτηση, πατάω F12, του component ESP HTTP server που το έχω κάνει include. Ωραία. Και την επιστρέφουμε. Την επιστρέφουμε στη συνάρτηση που κάνει connect, έτσι ώστε πλέον ο server, ο pointer αυτός, να δείχνει σε ένα σημείο στη μνήμη που είναι υποθηκευμένες όλες οι απαραίτητες ρυθμίσεις. Ωραία. Τώρα θέλουμε να κάνουμε το εξής. Θέλουμε να φτιάξουμε τις σελίδες για τη login σελίδα και τη σελίδα dashboard. Δηλαδή, όταν κάποιος πατήσει την IP, να τον πηγαίνει στην αρχική σελίδα και αν πατήσει αυτή τη σελίδα να πηγαίνει στην dashboard. Δηλαδή, η μία σελίδα είναι αυτή και όταν κάνει login, να πηγαίνει στην dashboard. Οπότε, δύο URL. Έτσι. Από εδώ θα μας ανακατευθύνει στην dashboard. Όμως, πάμε να φτιάξουμε τις δύο σελίδες ξεχωριστά. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να φτιάξουμε μια κάρτα οδηγιών για το κάθε ένα ερώτημα. Δηλαδή, τι έχουμε κάνει τώρα. Έχουμε φτιάξει ένα struct που θα έχει τις οδηγίες όταν χτυπάμε το URL, την IP, ποια μέθοδος χρησιμοποιούμε, την get και ποιος handler θα εκτελεστεί, που είναι αυτός εδώ handler, δεν έχουμε βάλει ακόμα τίποτα. Και εδώ πέρα τι επιστρέφουμε, ας βάλουμε ένα μήνυμα. Ωραία. Λοιπόν, αυτό όμως δεν αρκεί. Να βάλουμε εδώ βασικά και μια εκτύπωση. Κάνουμε ένα build
ότι ναι μεν την έχουμε δηλώσει, αυτή την οδηγία, αλλά δεν χρησιμοποιείται από πουθενά. Τώρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να δώσουμε την κάρτα οδηγιών που φτιάξαμε για τη login σελίδα στο server. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Λοιπόν, για να εκτυπωθεί αυτό το μήνυμα θα πρέπει μέσα στο handler να δώσουμε οδηγία το response να είναι αυτό το μήνυμα. Οπότε αυτό που έχω να κάνω είναι στην ουσία τι κάνω, παίρνω το μήνυμα και το δίνω σαν response. Για να κάνουμε build, ωραία, θα το περάσουμε στον μικροελεγκτή. Για να δούμε. Δούμε να χτυπήσουμε την IP. Βλέπουμε ότι είμαι μέσα στο handler και παίρνω το μήνυμα. Αν κάνω ανανέωση, πάλι μπαίνω μέσα στο handler και μου βγάζει το μήνυμα. Ωραία. Κάτι που ξέχασα να σας πω, το έκανα off record. Στη main, όταν ξεκίνησε το πρόγραμμα, έβαλα και αυτή την εντολή να ξεκινήσει και ο server. Εντάξει, θα εξηγήσω το εξής, ότι είπαμε στην αρχή ότι αν πάρει IP θα έπρεπε να εκτελεστεί ο handler, το connect και να ξεκινήσει ο server αυτόματα. Όμως στην αρχή αυτή η συνάρτηση περιμένει μέχρι να πάρει IP και μετά δηλώνονται οι handler. Οπότε την πρώτη φορά πρέπει να ξεκινήσω το server. Τις επόμενες θα πάει μέσω του handler. Λοιπόν, ό,τι ακριβώς έχω κάνει για τη login σελίδα, πάμε να κάνουμε για την σελίδα dashboard. Θα προχωρήσω το βίντεο και θα δείξω τον κώδικα πάλι. Λοιπόν, κάναμε το ίδιο πράγμα για το dashboard. Φτιάξαμε την καρτέλα οδηγιών, ορίσαμε το handler. Ο handler είναι εδώ. Ένα μήνυμα ότι μπήκα στο handler για αποσφαλμάτωση. Παίρνουμε το μήνυμα. Ποιο μήνυμα? Αυτό. Δηλαδή αυτό. Και το δίνουμε σαν response. Και γυρνάμε ότι είμαστε OK. Ωραία. Και το τελευταίο που κάναμε στο start server, όπως είχαμε βάλει εδώ την εγγραφή για το URL της login σελίδας, το ίδιο κάνουμε για το dashboard. Εδώ είχα κάνει λάθος νομίζω και είχα βάλει άλλη IP. Τώρα είναι τη σωστή, οπότε κάνω build. OK. Περνάω το πρόγραμμα. Πάμε. URL της αρχικής. Πάμε. I am in login get handler. OK. Το βλέπουμε. Εδώ. Και πράγματι μας επέστρεψε το μήνυμα από τη login σελίδα και μόλις πατήσουμε αυτό, είμαι στο dashboard handler πλέον και μου επιστρέφει το μήνυμα αυτή τη σελίδα. Όσες φορές και να κάνω ανανέωση, ξαναμπαίνω στο handler. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω τώρα είναι να φτιάξω μια HTML σελίδα. Θα πάρω ένα έτοιμο κομμάτι, θα το κάνω paste. OK. Στην ουσία τι κάνει η HTML σελίδα? Φτιάχνει μια φόρμα, έτσι, με username και password και μόλις πατηθεί το κουμπί, το μπουτόν, θα κάνει αυτό το action. Δηλαδή, θα κάνει ένα post ερώτημα σε μια σελίδα login που δεν την έχουμε φτιάξει ακόμα. Θα το πούμε παρακάτω. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται με την HTML. Παίρνω εδώ. Οπότε τώρα πλέον πάω στο handler της login. Σφήνω αυτό. Login page. OK. Και εδώ
Το κάνω null για πιο γρήγορα. Κάνω build. Φλασάρω. Πάμε. Και μου βγάζει την σελίδα. Αν πατήσω login, είπαμε θα κάνει ένα post, το οποίο δεν το έχουμε δημιουργήσει ακόμα. Δηλαδή, άμα πατήσω, θα μου βγάλει not working και λογικό είναι. Έτσι, το response θα είναι μια HTML σελίδα. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι, μόλις πατηθεί το μπουτόν και γίνει αυτό το action, πρέπει να φτιάξουμε ένα handler για αυτό το action. Και μέσα σε αυτό το handler θα διαβάζει τους κωδικούς και θα κοιτάει αν είναι σωστή και αν είναι σωστή θα μας κάνει redirect που στο dashboard. Ωραία, αυτά θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο.